Κυρίες και κύριοι φίλοι και φίλοι, σας καλωσορίζουμε και σήμερα στην εκπομπή Βήμα στην Κεντρική Μακεδονία. Κάθε Σάββατο 7 η ώρα και κάθε Παρασκευή 5 η ώρα μαζί σας, σχολιάζοντας την επικαιρότητα όπως τα κάνουμε και σήμερα. Είναι κοντά μας και τους καλωσορίζω. Να αρχίσω από τον κύριο Μανώλη Λαμψίδη, τον πρώην πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου, έτσι. Να σας καλωσορίσω, κύριε Λαμψίδη. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να καλωσορίσω τη Ρία την Παπαδημητρίου, δικηγόρος. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ και άλλη και εργατολόγος, ας πούμε και αυτό. Να καλωσορίσω επίσης τη Ματίνα Τιμάλο, δικηγόρο επίσης. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε πολύ που είμαστε εδώ. Με τους οποίους βέβαια θα σχολιάσουμε διάφορα επίκαιρα και σημαντικά ζητήματα τα οποία τρέχουν αυτή την περίοδο. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουν οι δύο κυρίες να αρχίσουμε λίγο με το συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Μια που ο Μανώλης ο Λαμψίδης ήταν στο συνέδριο, να μας πει λίγο τις απόψεις του και αν θέλετε κι εσείς μπορείτε να τοποθετηθείτε, δεδομένου ότι το κατά πόσο λειτουργούν δημοκρατικά τα κόμματα επηρεάζει άμεσα τη δημοκρατία. Κύριε Λαμψίδη, το συνέδριο το οποίο πραγματοποιήσατε ήταν αντιπροσωπευτικό και βέβαια θέλω να σας ρωτήσω κατά πόσο δημοκρατικό είναι ο τρόπος με τον οποίο έχει γίνει. Δεδομένου ότι τα άλλα κόμματα, τα άλλα μεγάλα κόμματα επέλεξαν να εκλέξουν ηγεσίες από τη βάση. Εσείς επιλέξατε να εκλέξετε ηγεσία πάλι από να εκλέγετε την Κεντρική Επιτροπή και τα όργανά σας από το συνέδριο. Μήπως θα έπρεπε να αλλάξουν κάποια πράγματα? Καταρχήν, ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Συμφωνώ απολύτως με την παρατήρηση ότι μας ενδιαφέρουν όλα όσα γίνονται σε κόμματα του συνταγματικού τόξου, όπως είναι και ο ΣΥΡΙΖΑ, στον οποίο ανήκω, και να τονίσω το εξής, ότι το συνέδριο αυτό μπορεί να χαρακτηριστεί ως εξής. Από τον ενθουσιασμό του προηγούμενου συνεδρίου περάσαμε στον προβληματισμό, ο οποίος έχει δύο χαρακτηριστικά. Το πρώτον, αν θα μπορέσουμε να εξακολουθούμε να προβάλλουμε αντίσταση στις πιέσεις των δανειστών προκειμένου να διασώσουμε μερικές κατακτήσεις του λαού και μερικούς θεσμούς που διασφαλίζουν το επίπεδο του δυτικού επίπεδου του ελληνικού λαού, και δεύτερον, αν θα μπορέσουμε πράγματι να ανοίξουμε ένα καινούριο δρόμο, να περάσουμε από αυτή τη δύσκολη κατάσταση και να οδηγηθούμε σε αυτό που λέγεται ανάπτυξη. Από ό,τι έχω αντιληφθεί, το πράγμα δεν είναι καθόλου εύκολο. Έλεγα ότι χαρακτηριστικά ότι η απόσταση ανάμεσα στην αντιπολίτευση και στην κυβέρνηση είναι πολύ μεγαλύτερη από μερικές εκατοντάδες βουλευτές, και αυτό νομίζω ότι μας έχει όλους προβληματίσει. Όσον αφορά για την εκλογή της ηγεσίας, νομίζω ότι είναι πιο δημοκρατικό να εκλέγεται ο ηγέτης, γιατί η Κεντρική Επιτροπή εκλέγεται μέσω των συνέδρων. Ο αρχηγός, ο πρόεδρος του κόμματος να εκλέγεται από το συνέδριο και όχι από τη βάση, με μια διαδικασία ανοιχτή που τελικά δεν υπάρχει και κάποια... Εσείς τάσεστε υπέρ του να εκλέγεται από το συνέδριο. Το συνέδριο. Υπήρχαν και άλλοι σύντροφοί μας οι οποίοι παλιότερα υποστήριζαν ότι έπρεπε να εκλεγεί από την Κεντρική Επιτροπή. Αλλά αυτό θα ήταν ακόμα πιο αδύναμη η βάση η οποία θα το στήριζε. Να εκλεγεί απευθείας από τη βάση. Δεν το θεωρώ σωστό, γιατί πηγαίνουμε σε ένα σύστημα το οποίο περισσότερο είναι λαϊκιστικό παρά... Αυτό όμως, κύριε Λαμψίδη, δεδομένου ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα το οποίο δεν έχει απλωθεί τόσο πολύ στην κοινωνία, το κόμμα. Έτσι, δεν αντιπροσωπεύει το κόμμα την εκλογική του βάση. Μήπως θα ήταν πιο σωστό, τουλάχιστον στο ΣΥΡΙΖΑ θα ήταν κάτι το οποίο επιβάλλεται να γίνει? Όχι, εγώ επιμένω ότι η έμεση εκλογή με αυτόν τον τρόπο είναι πολύ καλύτερη και διασφαλίζει ότι και ο πρόεδρος του κόμματος έχει κάποια περιορισμένη εξουσία που περιορίζεται από τον τρόπο εκλογής. Δηλαδή έχει έμεση εκλογή. Η άμεση εκλογή θα πήγαινε σε μια παντοδυναμία η οποία θα δημιουργούσε κάποιο πρόβλημα. Θέλετε ένα πιο αδύναμο πρόεδρο εσείς? Θέλουμε μια ισορροπία ανάμεσα στις εξουσίες του Πρόεδρου και στις εξουσίες της Κεντρικής Επιτροπής. Πάντοτε πρέπει να αναζητούμε αυτή την ισορροπία. Γενικά, έτσι, από την όλη συζήτηση που έγινε μέσα, τις τοποθετήσεις, είστε ευχαριστημένος? Ναι, ευχαριστώ για την ερώτηση. Να σας πω το εξής. Καταρχήν, σε ένα σώμα 2.500 συνέδρων
πολύ δύσκολα μπορεί να γίνει ένας διάλογος δημοκρατικός, πλατής και σε θέματα ουσίας, όπως απαιτούσε η συγκυρία. Ίσως θα έπρεπε να γίνουν προσυνέδρια, θεματικές συναντήσεις, και θα αναφερθώ σε ένα παράδειγμα, επειδή είμαστε όλοι συνάδελφοι δικηγόροι νομικοί, ότι στις θέσεις του συνεδρίου υπάρχει μία αναφορά στα θέματα δικαιοσύνης και συνταγματικής αναθεώρησης, αλλά δεν έγινε καμία σχεδόν συζήτηση. Κυριάρχησε η έκφραση της αγωνίας, ποια θα είναι η σχέση κόμματος κυβέρνησης και πώς το κόμμα θα συμβάλλει, ο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή. Ουσιαστικά το μοίρασμα της εξουσίας, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, κύριε Λαμψίδη. Όταν λέτε μοίρασμα εξουσίας. Όταν λέτε ποια είναι η σχέση του κόμματος με την κυβέρνηση, ουσιαστικά γίνεται μια μάχη ποιος θα έχει την εξουσία. Την πίτα πάνε να μοιράσουν. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι. Ναι, κάνω λάθος. Έτσι όπως διατυπώνεται, νομίζω δημιουργεί λάθος εντυπώσεις. Δεν λέω ότι εσείς έχετε κακή πρόθεση, αλλά δημιουργούνται λάθος εντυπώσεις. Το θέμα είναι το εξής. Ότι ο Υπουργός, ο Υφυπουργός, ο αναπληρωτής Υπουργός κάθε φορά πρέπει μέσα σε ένα δευτερόλεπτο να παίρνει αποφάσεις και να εκτελεί. Το κόμμα έχει το περιθώριο να βουλεύεται, να επεξεργάζεται προτάσεις, επομένως δημιουργείται μια μεγάλη απόσταση. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτή την τάση να λαμβάνονται άμεσα και να υλοποιούνται αποφάσεις και μάλιστα να γίνονται και συμβιβασμοί. Δεν μιλάμε για το μεγάλο συμβιβασμό που άλλοι το αποκαλούν μνημόνιο, άλλοι το αποκαλούν συμφωνία κατόπιν εξαναγκασμού που έγινε στο παρελθόν. Μιλάμε για τους καθημερινούς συμβιβασμούς. Καθημερινοί συμβιβασμοί, τους οποίους το κόμμα ως μια συλλογικότητα έχει ένα ρόλο ειδικού αντίβαρου και το βασικότερο να φέρει τη φωνή της κοινωνίας μέσα στην κυβέρνηση. Πολλές φορές, είναι, να μην το κρύβουμε, πολλοί υπουργοί δεν έχουν αντιληφθεί τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Μάλιστα. Αρία, θέλεις να τοποθετηθείς? Καταρχήν θα ήθελα να κάνω και εγώ μια ερώτηση στον κύριο Λαμψίδη και στον συνάδελφο ως πιο γνώστη και μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, και θα ήθελα την άποψή του στο κομμάτι της επαναψηφοφορίας στο θέμα που τέθηκε σχετικά με τη συμμετοχή των κυβερνητικών. Ο κύριος Τσίπρας. Ναι, δηλαδή πρώτη φορά προέκυψε αυτό το θέμα, να υπάρχει μια ψηφοφορία, να γίνεται παρέμβαση του Προέδρου και μετά να αλλάζει το αποτέλεσμα, να επαναλαμβάνει την ψηφοφορία και να έχουμε το αποτέλεσμα το διαφορετικό, το τελώς αντίθετο. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Λαμψίδη πώς το σχολιάζει αυτό, μια που είναι γνώστης και των εσωτερικών διαδικασιών του κόμματος. Να σας πω, καταρχήν εγώ ψήφισα την πρόταση αυτή που λέγεται συντασσότερη με την άποψη του Προέδρου. Για μένα, και κακώς δεν υπήρξε επιχειρηματολογείο, είναι παράνομο και αντισυνταγματικό να θες να αποκλείσεις από τη συμμετοχή σε όλες τις βαθμίδες του κόμματος τους βουλευτές μόνο και μόνο επειδή είναι βουλευτές. Η πρόταση που έλεγε ότι έπρεπε να είναι μέσα στην ποσόστοση οι βουλευτές είχε αυτό το χαρακτηριστικό. Και απορώ, νομίζω ότι ήταν ένα λάθος τεχνικό του Προεδρείου που έθεσε το θέμα σε τελείως λάθος βάση. Δεν αντιλήφθηκαν ότι έπρεπε να γίνει μια σοβαρή συζήτηση, γιατί και για τα άλλα θέματα έγινε συζήτηση και υπήρξαν διαφοροποιήσεις, με αποτέλεσμα να πάρθει μια λάθος απόφαση. Θα δημιουργούταν, κοιτάξτε να δείτε, θα δημιουργούταν ένα παράδοξο τελείως. Ο βουλευτής, ο οποίος υποδεικνύεται από το κόμμα, μεταφέρει την άποψη του κόμματος, του λαού και του κόμματος των ψηφοφόρων στη Βουλή, διαμορφώνει συσχετισμούς μέσα στη Βουλή, να μην μπορεί να μετέχει λόγω ποσόστοσης στο ανώτατο όργανο. Αυτό ήταν τελείως παράδοξο και νομίζω ότι σωστά, έστω και με αρκετά οδυνηρό τρόπο, παρενέβη ο Πρόεδρος και αποκαταστάθηκε η νομιμότητα. Η απόφαση ήταν, θα έλεγα εγώ, εφόσον είμαστε νομικοί μεταξύ μας, ήταν άκυρη, παράνομη και αντισυνταγματική. Δηλαδή δεν μπορείς να... Το λέω πάλι επαναλαμβάνω. Οπότε κακώς συζητήθηκε, λέτε εσείς. Κακώς τέθηκε με τόση προχειρότητα. Νομίζαν ότι έτσι θα εξασφαλίσουμε την ανεξαρτησία από στελέχη τα οποία μισθοδοτούνται. Δηλαδή δεν κατάλαβαν οι σύνεδροι καλά. Για να καταλάβω, δεν κατάλαβαν οι σύνεδροι καλά την έννοια, ας πούμε, τη διατύπωση της και δεν τέθηκε σωστά το θέμα και δεν τέθηκε σωστά
και δεν δόθηκε δυνατότητα να αναπτυχθούν επιχειρηματολογίες υπέρ της πρότασης εισήγησης του Προέδρου, οπότε αυτό δεν έγινε αντιληπτό. Για να αντιληφθούν την ουσία δηλαδή. Ναι, αυτή είναι η ουσία. Αν μου δινόταν ο λόγος, εγώ θα υποστήριζα ότι πρέπει να αντιληφθούμε ότι είναι παράνομο. Δεν ψηφίζεις κάτι παράνομο και συνταγματικό. Δεν μπορείς να αποκλείσεις τον βουλευτή. Να μπει σε ψηφοφορία. Εκείνο το οποίο είναι σωστό είναι ότι πρέπει να υπάρχει ποσόστοση στα κυβερνητικά στελέχη, τα οποία είναι σε θέσεις αμοιβόμενες. Διότι εκ των πραγμάτων έχουν μια εξάρτηση και μια σχέση με την κυβέρνηση και μια διάθεση να ταυτίζονται κάθε φορά με τις επιλογές της κυβέρνησης. Ενώ το κόμμα πρέπει να έχει μια σχετική ανεξαρτησία από την κυβέρνηση. Ματίνα, θέλεις να τοποθετηθείς πάνω σε αυτό? Η δική μου άποψη διαφέρει γενικά σε ό,τι έχει να κάνει με την εκλογή της ηγεσίας των κομμάτων, που θεωρώ ότι πρέπει να γίνεται από τη βάση, εφόσον στη βάση απευθύνονται και αυτοί οι ψηφοφόροι είναι οι οποίοι αποφασίζουν για το μέλλον της χώρας και για τον Πρωθυπουργό, ο οποίος θα εκλεγεί από κάθε κόμμα, τέλος πάντων, τον υποψήφιο Πρωθυπουργό. Τον ενδυνάμει Πρωθυπουργό. Ακριβώς. Τώρα για το τι έγινε ακριβώς στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ δεν μπορώ να τοποθετηθώ, παρά μόνο θα συμφωνήσω όμως με τον κύριο Λαμπτσίδη στο σημείο που λέει ότι δεν έπρεπε σε καμία περίπτωση να αποκλειστούν οι βουλευτές, από την άποψη ότι οι βουλευτές εκφράζουν και την άποψη του σώματος, το οποίο τους έχει εκλέξει ως βουλευτές του κόμματος αυτού, και πιστεύω ότι την εκφράζουν ως ένα βαθμό την επιθυμία του σώματος και ως προς την εκλογή του Προέδρου, από τη στιγμή που αποφασίστηκε ότι αυτό θα εκλεγεί στο συνέδριο από τους συνέδρους του κόμματος. Ρία, θέλω να πάμε λίγο σε ένα επίκαιρο θέμα που έχει να κάνει με τις αναμενόμενες αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας όσο αφορά τις άδειες, άμα είναι συνταγματικά ορθές ή όχι, τις τηλεοπτικές. Εκεί βλέπουμε ότι μπήκαν ακόμα και κάποια προσωπικά ζητήματα κατά κάποιους. Συγκεκριμένα για έναν ανώτατο δικαστή, μέλος του Συμβουλίου Επικρατείας, ξαφνικά είδαμε κάποια email του ότι σε κάποια φάση της ζωής του προσπάθησε να βοηθήσει κάποια δικαστή να αναρριχηθεί. Το γεγονός αυτό ότι γίνεται αυτή τη στιγμή, πώς το σχολιάζεις εσύ? Από τη μία έχουμε βέβαια μία πράξη η οποία δεν νομίζω να θεωρείται προσωπικό αυτό, όταν έχει σχέση με το πώς εξελίσσεται μία δικαστήνα. Από την άλλη βέβαια έχουμε αυτό να βγαίνει στη δημοσιότητα, να παίρνονται μέτρα εναντίον του όταν έχουμε μια κρίσιμη απόφαση. Τι περίπτωση έχουμε εδώ? Έχουμε περίπτωση εκβιασμού ή περίπτωση παραβίασης προσωπικών δεδομένων? Έχοντας παρακολουθήσει και την προηγούμενη εκπομπή σας, κύριε Ερυθρόπουλε, πραγματικά στη συγκεκριμένη υπόθεση βλέπουμε ότι πολλά πράγματα συμβαίνουν σε πολύ περίεργη χρονική στιγμή. Ένα από αυτά είναι και αυτό που αναφέρατε. Δηλαδή, σημαντικό όμως, γιατί κάποιες μέρες ουσιαστικά ή είναι παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Καταρχήν έχουμε θέμα παραβίαση προσωπικών δεδομένων που πρέπει να εξεταστεί. Είναι προσωπικά δεδομένα όμως όταν αυτό αφορά το πώς έγιναν οι εξετάσεις για δικαστές. Αυτό θα πρέπει από τη στιγμή που αφορά μια απόρριτη προσωπική επικοινωνία και δεν ξέρουμε και τον τρόπο που διέρευσε τελικά. Από ό,τι έμαθα ήταν σε κάποιο μέσο του διαδικτύου. Καταρχήν ετίθεται θέμα οπωσδήποτε προσωπικών δεδομένων. Αυτό θα πρέπει να εξεταστεί. Αλλά το θέμα, πέρα από την ουσία, είναι και το χρονικό σημείο που είπατε που βγαίνουν όλα αυτά. Δηλαδή δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι ήταν τυχαίο για δεύτερη φορά. Μετά αναφέρομαι και της προηγούμενης εκπομπής στο θέμα που είχατε σχετικά με τους μισθούς των ανωτάτων δικαστικών. Για δεύτερη φορά, λίγες μέρες πριν την ψηφοφορία, να έχουμε ένα τέτοιο θέμα που αφορά έναν εκ των δικαστών που θα αποφασίζουν και θα κρίνουν ένα τόσο σοβαρό ζήτημα. Νομίζω ότι θα πρέπει να το δούμε λίγο πιο προσεκτικά. Πάει να εξαγοράσει τη δικαιοσύνη, δηλαδή θα μπορούσε να το κάνει μετά την απόφαση. Για να μην συνδεθούν αυτά τα δύο πράγματα. Εγώ θεωρώ ότι θα ήταν πιο φρόνιμο να γίνει σε ένα άλλο χρονικό σημείο. Καλό είναι να μην προκαλούμε και όχι μόνο να μην προκαλούμε, να αφήνουμε την δικαιοσύνη να δράσει ανεξάρτητα και να φαίνεται ότι δρά ανεξάρτητα. Οτιδήποτε θεωρώ μπορεί να ανακύψει. Στην ηγεσία όμως δρά ανεξάρτητα. Θα μπορούσε και μετά να. Και το λέω αυτό γιατί ο κύριος Χρυσόγονος την προηγούμενη εβδομάδα είπε ότι τι γίνεται. Λέει το Σύνταγμα λέει πρέπει να ορίζει η κυβέρνηση, ας πούμε, τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο. Επειδή οι θέσεις είναι λίγες, αρχίζουν οι κυβερνήσεις και βάζουν ένα σωρό αντιπροέδρους. Ενώ ουσιαστικά θα έπρεπε να υπάρχει ένας αντιπρόεδρος.
Μήπως ουσιαστικά γίνονται όλα αυτά για να υπάρξει παρέμβαση της εκάστοτε κυβέρνησης προς το χώρο της δικαιοσύνης? Εγώ νομίζω, κύριε Ερυθρόπουλε, πριν φτάσουμε να μιλάμε για τις συνταγματικότητες, θα πρέπει να θωρακίσουμε τα ανώτατα δικαστήρια με εχέγγυα αμεροληψίας και ίσως είναι και η ώρα να δούμε πολύ σοβαρά αυτό που λένε και ανώτατοι ακαδημαϊκοί και πολύ σοβαροί νομικοί του χώρου, ότι ίσως ήρθε η ώρα να ακολουθήσουμε και εμείς παραδείγματα άλλων χωρών, όπως της Γερμανίας, και να συστήσουμε ένα συνταγματικό δικαστήριο, το οποίο όμως η πολιτεία θα διαφυλάτει ότι είναι ανεξάρτητο, πραγματικά ανεξάρτητο. Τώρα, αυτό είναι θέμα συζήτησης, το πώς θα συγκροτείται, το πώς θα γίνεται η επιλογή της σύνθεσής του, της θητείας του και διάφορα άλλα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να έχουμε ένα, θεωρώ, τέτοιο δικαστήριο για να μπορούμε μετά να μπαίνουμε σε σοβαρά ζητήματα, όπως είναι προκειμένου θέματα αντισυνταγματικότητας πολύ σοβαρών νόμων που όχι μόνο συγκεκριμένος, εξ αφορμής του συγκεκριμένου, επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό, είδατε και διατάξεις του μνημονίου, ολόκληρη την κοινωνία. Κύριε Λαμψίδη, άποψή σας? Εγώ δεν κουράζομαι να επαναλαμβάνω ότι οι δικαστές πρέπει να αφήνονται απερίσπαστοι από την εκάστοτε κυβέρνηση να παίρνουν αποφάσεις. Και όταν λέω απερίσπαστη, εννοώ να απέχει οποιοδήποτε μετέχει στην κυβέρνηση από οποιοδήποτε προσπάθεια ή απόπειρα να επηρεάσει, να κάψει τη βούλησή τους προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Σε αυτή την περίπτωση πώς τη χαρακτηρίζετε που ανέφερα? Ανέφερα μια συγκεκριμένη περίπτωση. Θέλω να πω το εξής, ότι η χρονική στιγμή, γιατί από όσο γνωρίζουμε, αυτή η συμπεριφορά, αν είναι αληθινή, αυτά που λέγονται, εκδηλώθηκε πριν από χρόνια, 2 χρόνια αν δεν κάνω λάθος. Αυτή λοιπόν τη χρονική στιγμή που επιλέχθηκε να προβληθεί αυτό το είδος συμπεριφορά σε συνδυασμό με την παραβίαση προσωπικών δεδομένων, δημιουργεί την αίσθηση ότι δεν θέλουν να δημιουργήσουν, να επιτρέψουν τους δικαστές απερίσπαστα να αποφασίζουν για αυτό που θέλουν. Ή θα διατηρήσουμε τη διάκριση των εξουσιών που είναι βασικό στοιχείο της δημοκρατίας, ή θα πάμε σε μια σύγχυση και μια επιβολή κάθε φορά της εκτελεστικής στη δικαστική εξουσία, οπότε έχουμε παραμόρφωση του συστήματος του δημοκρατικού. Ναι, θέλω να πω το εξής, ότι όσο μεγάλο και σπουδαίο να είναι αυτό που διακυβεύεται από την απόφαση των δικαστών, πρέπει να το αποδεχθούμε. Αυτός είναι ο κανόνας της δημοκρατίας. Διαφορετικά δεν βλέπω πώς μπορούμε να ξεπλέξουμε. Αποτέλεσμα, η σύγχυση και η σύγχυση και οι εντάσεις τις οποίες δημιουργούμαστε σήμερα. Δεν θα έπρεπε ούτε η αντιπολίτευση να εκμεταλλεύεται, ούτε η συμπολίτευση, η κυβέρνηση να εκμεταλλεύεται αυτή την κατάσταση και να προσπαθεί να επιβάλλει ο κάθε ένας, κάθε μία πλευρά αυτό που θέλει. Ματίνα, η άποψή σου? Εγώ καταρχάς να πω ότι θεωρώ τουλάχιστον απαράδεκτο αυτή τη στιγμή να διαποπεύεται το όνομα, γιατί διέρευσε και το όνομα του συγκεκριμένου δικαστή, ό,τι και να έχει γίνει 2 χρόνια πριν, γιατί το γνωρίζαν ότι είχε συμβεί. Το συγκεκριμένο γεγονός ήταν γνωστό. Είχε διαρρεύσει από την ΑΕΠ, η οποία είχε βρει τι είχε συμβεί τότε στις εξετάσεις των δικαστών και διέρευσε τη συγκεκριμένη στιγμή σίγουρα. Τουλάχιστον αυτή η εικόνα δίνεται. Οπότε, δεν ξέρω. Με σκοπό να υπάρξει παρέμβαση. Δεν ξέρω ποια άλλη υπηρεσία κάνει παρακολουθήσεις, όχι γιατί θέλει να διαλευκάνει κάποιες υποθέσεις, αλλά για να εκβιάζει κάποιους ανθρώπους στην κατάλληλη στιγμή. Δεν μπορώ να πω αυτό το πράγμα. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι, γιατί αν δω τα πράγματα πώς εξελίχθηκαν, ενώ ήταν γνωστά. Ήταν γνωστά και διερευνήθηκε η υπόθεση. Μην κατηγορούμε χωρίς να γνωρίζουμε. Είχε διερευνηθεί τότε η υπόθεση και εγώ δεν διαφωνώ με το γεγονός ότι έπρεπε να διερευνηθεί. Έτσι, αν συνέβη κάτι παράνομο και αν παρανόμως εισήλθε η συγκεκριμένη δικαστήνα που δεν γνωρίζω. Ωραία, έτσι, ναι. στη σχολή δικαστών έπρεπε να διερευνηθεί. Το γεγονός όμως ότι μετά από 2 χρόνια αποφάσισαν να βγάλουν στη δημοσιότητα προσωπικά μηνύματα του συγκεκριμένου δικαστή με την πλέον δικαστής, είναι και η κυρία,
δημοσιεύοντας και το όνομά του και έτσι προσβάλλοντας και την προσωπικότητά του, έτσι, γιατί διέρευσε και το όνομα του συγκεκριμένου κυρίου και είναι προϊόν υποκλοπής. Τα προϊόντα υποκλοπής δεν μπορούν ούτε να διαρρέουν ούτε να χρησιμοποιούνται ως στοιχεία. Και μάλιστα διέρευσε από την κομματική εφημερίδα την Αυγή. Κύριε Λαμψίδη, τα ανακλαστικά, όχι άμεσα, τα ανακλαστικά. Τα δημοσίευσε. Οπότε πιστεύω ότι αυτό που φαίνεται αυτή τη στιγμή τουλάχιστον είναι ότι έγινε στοχευμένα προκειμένου να δημιουργηθεί μια ολόκληρη εικόνα για τον συγκεκριμένο δικαστή, ο οποίος προφανώς ψήφισε ότι ήταν νόμιμες οι προσφυγές και θέλουν να δημιουργήσουν μια εικόνα και ίσως, δεν ξέρω, και να φύγει τέλος πάντων από τη συγκεκριμένη σύνθεση του δικαστηρίου. Το θέμα είναι ότι σίγουρα σε κάθε περίπτωση η εκτελεστική και η δικαστική εξουσία δεν πρέπει να συγχέονται. Δυστυχώς όλο αυτό το διάστημα δίνεται μια εικόνα. Εγώ δεν θέλω να πω ότι γίνεται όντως έτσι και ότι όντως θέλει να παρέμβει η κυβέρνηση στο έργο των δικαστών. Όταν όμως καλεί τους ανώτατους δικαστικούς για να συζητήσουν τα θέματα της δικαιοσύνης και το θέμα το οποίο τίθεται στο τραπέζι είναι το θέμα του μισθού των ανώτατων δικαστών, έτσι, όχι γενικώς όλων των δικαστών, των ανώτατων. Είναι και το 25% επιστροφές, ναι. Για όλους αφορά. Σίγουρα στην παρούσα φάση, με την παρούσα κατάσταση στην Ελλάδα, που υπάρχει κόσμος ο οποίος πραγματικά περνάει πάρα πολύ δύσκολα και συνέχεια. Το όριο ηλικίας επίσης είναι ένα τεράστιο θέμα. Όταν η πρόεδρος του Αρείου Πάγου ζητάει ουσιαστικά να καταστρατηγηθεί μία συνταγματική. Όχι, το ζήτησε διαφορετικά. Είπε να υπάρξει αλλαγή του συντάγματος εν ώψη της αναθεώρησης που συζητιέται. Ναι. Και το οποίο αφορά πάλι τους ανώτατους δικαστικούς, έτσι. Ή τουλάχιστον αυτό είδα εγώ. Θεωρώ ότι δίνει μια συγκεκριμένη εικόνα μιας ανταλλαγής μεταξύ της κυβέρνησης και της εξουσίας. Θέλετε να τοποθετηθείτε πάνω σε αυτά ή να πάμε σε άλλο θέμα? Εγώ δεν θέλω να πω λεπτομέρειες, γιατί τα πραγματικά γεγονότα είναι αληθινά, δεν αλλάζουν. Υπάρχει συναλλαγή με την δικαιοσύνη της κυβέρνησης? Δηλαδή αυτό που βλέπουμε, συζητάμε για αυξήσεις για 25% για τα ηλικιακά όρια κτλ. Συναλλαγή της κυβέρνησης με τη δικαστική εξουσία δεν νομίζω να υπάρχει. Υπάρχει ένα κακό φαινόμενο που έρχεται από το παρελθόν. Μια ενδεχομένως θα τη χαρακτήρισε τεχνιακή συμπεριφορά των δικαστών που αντιλαμβάνονται τη σημασία και το ειδικό βάρος που έχουν μέσα στην κοινωνία και πιέζουν πάντοτε για οικονομικές ρυθμίσεις. Δεν τους είδα να πιέζουν αποτελεσματικά για ταχύτητα στην απονομή της δικαιοσύνης και είμαστε όλοι δικηγόροι και ξέρουμε τι σημαίνει. Θα μπορούσα να πει ότι εμείς το πρώτο θέμα που θέλουμε δεν είναι η αύξηση των ορίων της ηλικίας. Είστε τώρα το θέμα ότι. Συγγνώμη να πω αυτό, ότι ούτε το κακουργοδικείο μπορεί να συνεδριάσει, το εφετείο κακουργημάτων και διακόπτει μετά από 15 μέρες γιατί δεν υπάρχει αίθουσα. Είναι δυνατόν να μην έχουμε λύσει το στεγαστικό στις μεγάλες πόλεις? Πιστεύετε ότι τελικά είναι η αίθουσα το μόνο πρόβλημα? Όχι. Τι είναι αυτό που εμποδίζει τη δικαιοσύνη να είναι αποτελεσματική, γρήγορη και να κάνει γρήγορα την απονομή της? Είναι δύο πράγματα. Ότι γιατί δεν συμβαίνει σε δεν υπάρχει, αυτό? Εκδηλώνεται μια συντεχνιακή συμπεριφορά των δικαστών πολλές φορές που περιορίζονται μόνο και στοχεύουν στα οικονομικά ζητήματα. Δεύτερον, είναι το θέμα των συλλόγων, να μην το θίξουμε αυτή τη στιγμή, που θα έπρεπε να κάνουν σημαία τα ζητήματα της απονομής της δικαιοσύνης και όχι μόνο καλώς έκαναν μέχρι τώρα τα θέματα που θίγουν τους δικηγόρους. Και τρίτο, οι εκάστοτε κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις δεν πρέπει να αντιλαμβάνονται. Είναι ο πολίτης, ο οποίος πάει και έρχεται. Το θέμα είναι ο πολίτης, ναι. Πάει και έρχεται. Μα εμείς το ζούμε καθημερινά. Ευτυχώς που είναι στο πάνελ συναδέλφοι, δικηγόροι, δικηγορίες μαχόμενες και ξέρουν τι σημαίνει αυτό. Και η κυβέρνηση θα πρέπει να αντιληφθεί ότι δεν είναι υπουργός δικαιοσύνης μόνο για να προωθεί νομοθετικές ρυθμίσεις ή για να έχει μια εποπτεία των μηχανισμών της δικαιοσύνης. Είναι για να λύσει
το χρόνιο πρόβλημα της Ελλάδας, που είναι ότι η δικαιοσύνη είναι αργή, αναποτελεσματική και δεν είναι προσιτή στον πολίτη. Αν λυθεί αυτό, τότε θα οδηγηθούμε και στην ανάπτυξη. Μάλιστα. Αυτό δεν το λέμε χάριν παιδιάς για αστεϊσμό, και γι' αυτό είπα και κάτι άλλο. Στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ έλειψε ειδική αναφορά και ειδικό κεφάλαιο στα θέματα της δικαιοσύνης και της συνταγματικής αναθεώρησης. Μάλιστα. Πάμε σε ένα μικρό διαλυματάκι και συνεχίζουμε πάλι την κουβέντα μας με επίκαιρα θέματα. Βήμα στην Κεντρική Μακεδονία, δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας με καλεσμένους τον Μανώλη Λαμψίδη, δικηγόρο, τη Λία την Παπαδημητρίου, δικηγόρο, και την Ματίνα τη Μάλο, δικηγόρο επίσης, γιατί συζητάμε κυρίως νομικά θέματα, μια που είναι αρκετά επίκαιρα όλα αυτά. Όπως ένα τέτοιο θέμα έχει να κάνει με τους πληστηριασμούς. Είδαμε εικόνες κυρίως από Θεσσαλονίκη, οι οποίες καταγράφηκαν μέσα στα ειρηνοδικεία, οι αντιδράσεις που υπάρχουν από οργανωμένες κοινωνικές ομάδες απέναντι σε διάφορες πληστηριασμούς που πάνε να γίνουν σε πρώτη κατοικία, αλλά και όχι μόνο. Τελικά, πού είναι το δίκαιο, Ματίνα? Όταν υπάρχουν κάποια χρέη προς τις τράπεζες, προς το δημόσιο, τι θα πρέπει να γίνει? Να παραμένουν έτσι ή να γίνονται κάποιες διαδικασίες, κάποιες διευκολύνσεις άλλες? Κοιτάξτε, είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα αυτό με τους πληστηριασμούς της πρώτης κατοικίας, γιατί είναι πρωτόγνωρο για την Ελλάδα το να βγαίνουν στο σφυρί, να βγαίνει στο σφυρί η πρώτη κατοικία των οφειλετών. Υπάρχουν δύο κατηγορίες. Από τις τράπεζες ή από το δημόσιο? Από τις τράπεζες και πλέον και από το δημόσιο, έτσι. Και πλέον και για πολύ μικρές οφειλές. Δηλαδή, μιλάμε τώρα ότι για 10.000 ευρώ μπορεί να βγει στο πληστηριασμό το σπίτι μιας οικογένειας. Το θέμα ποιο είναι? Υπάρχουν δύο κατηγορίες. Υπάρχουν οι κατηγορίες των ανθρώπων που παίρνανε δάνεια και δολίως δεν τα εξοφλούσαν, πιστεύοντας ότι επειδή έχουν μόνο την πρώτη κατοικία τους ως περιουσιακό στοιχείο, ότι είναι προστατευμένοι και είναι στο απειρόβλητο. Και υπάρχει η κατηγορία των ανθρώπων οι οποίοι πληρώνανε τα δάνειά τους, κάποια στιγμή μείνανε άνεργοι, δεν μπορέσανε πλέον να είναι συνεπείς στις υποχρεώσεις τους και αυτή τη στιγμή για μια μικρή οφειλή ή έχοντας έστω καλύψει και από πραγματική αδυναμία. Και από πραγματική πλέον αδυναμία, έτσι, έρχονται σε αυτό το σημείο. Είναι πάρα πολύ σκληρό για μια οικογένεια να χάνει το σπίτι της. Ειδικά όταν προσπαθούσε να καλύπτει τις υποχρεώσεις της και αυτή τη στιγμή δεν μπορεί. Από την άλλη υπάρχουν όμως και πληστηριασμοί οι οποίοι γίνονται σε ακίνητα, τα οποία δεν είναι ούτε η πρώτη κατοικία, γίνονται σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολλά ακίνητα πραγματικά, τα οποία βγαίνουν σε πληστηριασμό λόγω οφειλών. Εκεί θεωρώ ότι δεν πρέπει να είναι τόσο... Να υπάρχουν αντιδράσεις. Όχι, δεν θα πρέπει να υπάρχουν αντιδράσεις. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγάλη περιουσία στην όπως σας δείχνω. Αυτό που είπες πριν, Ματίνα, ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες μεγάλες, ας πούμε. Η μία η οποία και εμένα δεν πλήρωνε γιατί σου έλεγε πρώτη κατοικία, δεν θα με κάνουν τίποτε. Ναι, υπάρχουν και αυτοί, ας μην εθελοτυφλούμε. Και οι άλλοι που ενώ πλήρωνε κάποια στιγμή δήλωσε αδυναμία. Αυτά για να καταλήξουμε σε ποια ομάδα ανήκει κάποιος πρέπει να γίνει έρευνα. Ακριβώς. Τουλάχιστον οι τράπεζες. Το δικαστήριο πρέπει να κάνει αυτή την έρευνα. Οι τράπεζες κτηρούν τα αρχεία τους και ξέρουν ποιος πλήρωνε και ποιος δεν πλήρωνε. Αυτά ίσως θα έπρεπε με κάποιον τρόπο να υπάρχει κάποιος έλεγχος, όχι μόνο από την τράπεζα, αλλά και μετέπειτα στις ανακοπές που γίνονται από τα δικαστήρια, ώστε να μπορούν να βλέπουν την πραγματική κατάσταση και ίσως να γίνονται και κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες θα δίνουν τη δυνατότητα
σε εκείνους που θέλουν πραγματικά να αποπληρώσουν τα δάνειά τους και θέλουν μια ευκαιρία να μπορέσουν να κρατήσουν το σπίτι τους, είτε με επιμήκυνση, ώστε να μπορούν σε βάθος χρόνου να δουν τι μπορούν να κάνουν, είτε με κάποιο πάγωμα. Δεν ξέρω. Θα πρέπει να βρεθεί πάντως μία λύση. Μάλιστα. Δεν είναι δυνατόν άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά έχουν πληρώσει, γιατί πιστεύω ότι και οι συνάδελφοι έχουν τέτοιους πελάτες. Εγώ τουλάχιστον έχω. Όχι, πραγματικά έχουν πληρώσει πάνω από το 70%. Είτε μειώθηκαν τα έσοδά τους. Ναι, και έχουν πληρώσει πάνω από το 70% του δανείου τους, έτσι. Ρία, η άποψή σου, και αν θέλεις πάρει και μια θέση πάνω στο γεγονός αυτό που έγινε με τους συμβολιογράφους, μια που είναι συνάδελφοί σας και συμβολιογράφοι, έτσι. Όπου η πρόεδρος πήγε να κάνει πληστηριασμό, η συνάδελφος αντέδρασε. Τελικά ποιος φαίνεται, πού ήταν το δίκαιο? Λοιπόν, επειδή όντως αυτή την περίοδο έχουν στοχοποιηθεί και κατά ένα μεγάλο, εγώ συντάσσομαι και με τους συμβολογράφους, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν συντάσσομαι με τους δανειολήπτες, όλοι έχουν το δίκιο τους και κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, όπως είπε και η συνάδελφος. Το θέμα είναι ότι όταν φτάνουμε σε ένα πληστηριασμό, πολλά θέματα έχουν εκκριθεί ουσίας, δηλαδή αν κάποιος σταμάτησε να πληρώνει το δανειό του καλώς ή κάποιος δολίος, αυτά έχουν εκκριθεί. Όταν όμως ξεκινάει η διαδικασία του πληστηριασμού, ο συμβολεογράφος έχει μία απόφαση, έχει ένα τίτλο εκτελεστό. Θα πρέπει να προχωρήσει. Εκεί θα πρέπει να του δοθούν και κάποια εργαλεία. Διότι όταν, με την έννοια της προστασίας του, να μπορέσει να βοηθήσει εισαγωγικά, αν θέλετε, τον οφειλέτη, όπως προστατεύεται η πρώτη κατοικία απέναντι στα τραπεζικά ιδρύματα, και αυτό το λέω γιατί το ζητάνε και οι συμβολεογράφοι και οι ενώσεις, να υπάρξει πλέον αυτή η πρόβλεψη του νόμου που θα εξισώσει και θα φέρει στο ίδιο ευνοϊκό, αν θέλετε, καθεστώς τους οφειλέτες και απέναντι στο δημόσιο. Δηλαδή, η προστασία της πρώτης κατοικίας να ισχύει και για οφειλές απέναντι στο δημόσιο. Αυτό το ζητάνε, από όσο γνωρίζω, οι συμβολεογράφοι με επίσημη ανακοίνωση που έχουν κάνει, και είναι κάτι που αναμένει όλος ο κόσμος, και οι δικηγόροι και οι οφειλέτες, εδώ και πάρα πολλούς μήνες. Αυτό θα ήταν κάτι, πιστεύω, θα ήταν μια σωστή κίνηση προς την κατεύθυνση όντως να υπάρχει μια πιο δίκαιη, αν θέλετε, αντιμετώπιση γενικά της όλης κατάστασης υπό τη συνθήκη. Ο άλλος, επειδή ξέρει ότι είναι πρώτη κατοικία, σου λέει, δείχνει διαφορία, ας πούμε. Κοιτάξτε, όλα αυτά προφανώς θα περιμένουμε να δούμε τον νόμο σε ποια βάση και με ποιο σκεπτικό θα νομοθετήσει, διότι συγκεκριμένα τώρα αναφερόμενοι προς το δημόσιο, γιατί για τις τράπεζες έχει λυθεί. Υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία, υπάρχει ο νόμος Κατσέλη, υπάρχει ήδη ένα καθεστώς προστασίας. Ο νόμος Κατσέλη, εντάξει. Αλλά στο σημείο αυτό ήθελα να πω, για να μην το ξεχάσουμε, γιατί είναι πολύ σημαντικό, ότι και στο κομμάτι όσον αφορά τις τράπεζες και τις οφειλές, αυτή τη φορά των επιχειρηματιών και των επαγγελματιών, αναμένουμε κι άλλη μία ρύθμιση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή στο κρίσιμο θέμα των πληστηριασμών αναμένουμε δύο ρυθμίσεις. Η μία είναι αυτή για την προστασία της πρώτης κατοικίας έναντι των οφειλών στο δημόσιο, και η δεύτερη είναι ο καινούριος εξοδικαστικός μηχανισμός που έχει ανακοινώσει εδώ και ένα τουλάχιστον μήνα ο Υπουργός Οικονομίας, ο κύριος Σταθάκης, και να δούμε πώς αυτός θα δουλέψει στην πράξη. Διότι και τα δύο αυτά συνέχονται άμεσα με το πρόβλημα της... Συνδέονται άμεσα. Μάλιστα. Διότι αυτή τη στιγμή οι οφειλές δεν έχουν δημιουργηθεί, κατά την άποψή μου την προσωπική, δεν έχουν κατά ένα πολύ πολύ μεγάλο μέρος από τη δολιότητα των οφειλετών, των ανθρώπων που πήγαν και πήραν ένα δάνειο ή για κάποιους άλλους λόγους. Έχει να κάνει πάρα πολύ με τη δραστική μείωση των εισοδημάτων τους, έχει να κάνει με τα δυσβάσταχτα βάρη και κυρίως φορολογικά στα οποία θα πρέπει να ανταποκριθούν. Που ξέρετε, όταν κάποιος έχει να αντιμετωπίσει τη μείωση του μισθού του και παράλληλα την αύξηση των υποχρεώσεών του, κατευθείαν, μοιραία θα οδηγηθεί στο χρέος. Η άποψή σας, και αν θέλετε πέστε μου, πόσο ηθικό είναι μια αριστερή κυβέρνηση να προχωράει σε πληστηριασμούς? Δεν είναι θέμα ηθικό, είναι θέμα γενικότερων υποχρεώσεων. Ναι, αλλά υπήρχε σημαία, το είχε. Είναι ότι θέμα. Προστατεύουμε την πρώτη κατοικία κτλ. Γενικότερων υποχρεώσεων που ανέλαβε στα πλαίσια της Εξαναγκαστικής Συμφωνίας. Αλλά τι θα έλεγα εγώ? Εγώ θα πρότεινα να εισαχθεί μια διάταξη που να λέει ότι προστατεύεται η πρώτη κατοικία κάθε οφειλέτη απέναντι σε ιδιώτη, τραπεζικό ή χρηματοπιστωτικό ίδρυμα,
δημόσιο ή νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, Δήμος, ΟΤΑ προς όλους δηλαδή. Ναι, προς όλους. Και προσιδιώτες. Και προσιδιώτες. Εφόσον αποδεδειγμένα το χρέος δεν οφείλεται σε δόλο ή υπαιτιότητα, βάση περιπτώσει η διατύπωση θα βρεθεί. Και αν το χρέος είναι απέναντι σε έναν ιδιώτη που καταστρέφεται και αυτός, αν δεν πάρει τα λεφτά. Ναι, να πω κάτι άλλο. Εδώ πρέπει να ζυγίσουμε δύο πράγματα. Πάντοτε στο νόμο, ξέρετε, αυτό είναι η έννοια της δικαιοσύνης με τη ζυγαριά. Σταθμίζεις η πρώτη κατοικία, που είναι και συνταγματικά προστατευόμενο δικαίωμα, ή η ικανοποίηση κάποιων ιδιωτών, κάποιων χρεών. Εγώ λέω η πρώτη κατοικία, για να έχει το δικαίωμα της στέγης τουλάχιστον ο κάθε πολίτης με την οικογένειά του. Τι μπορεί να γίνει? Εγώ συγκρατώ σαν πολύ σημαντική μια παρέμβαση που έκανε ο κύριος Σάλας, που είπε ότι σε τελευταία ανάλυση θα μπορεί να δίνει, ας πούμε, το ακίνητο, να προχωράει η ιστορία της μεταβίβασης, όχι πληστηριασμού, στην τράπεζα και να εγκαθίσταται ως μισθωτής με ένα χαμηλό μίσθωμα πλέον ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Είναι μια σκέψη. Θα μπορούσε κάπου εκεί να αναζητήσουμε και κάποια λύση. Γιατί υπάρχει και ένα θέμα και τράπεζες είναι πλέον βασικό στοιχείο του οικονομικού συστήματος, αν και αυτές δεν έχουν τρόπο να εισπράξουν αυτά που τους ανήκουν, θα καταρρεύσουν. Ο κύριος Σάλας δεν λέει αυτό, δεν λέει να τα πάρουν όλα, λέει θα πάρουν ένα μέρος αυτό που δικαιούνται, αλλά και ταυτόχρονα θα διασφαλίζουν ότι θα παραμένει σε μια στέγη με χαμηλό μίσθωμα. Είναι μια ιδέα. Εγώ νομίζω ότι η κυβέρνηση, εδώ είναι και ο ρόλος του κόμματος που έλεγα προηγουμένως, θα πρέπει να πάρει το μήνυμα από αυτά που έχει συμβεί, από αυτά που έχουν συμβεί και να προχωρήσει σε μια γενναία νομοθετική ρύθμιση. Ένα σχόλιο θέλω να κάνω στην προχθεσινή ματέωση του πληστηριασμού. Αυτό που εκπληστηριαζόταν ήταν χωράφι τελικά, δεν ήταν πρώτη κατοικία. Ήταν στο χορτιάτι. Ναι, και μου κάνει εντύπωση γιατί έγινε τόσο έντονη παρέμβαση. Δύο πράγματα πληστηριαζόταν. Ένα βιομηχανικό. Ναι, στη Στίνοδο ένα. Ακριβώς. Μου κάνει εντύπωση. Δηλαδή θέλουμε να παρέμβουμε. Άκουσα κάποιους ανθρώπους που ήταν εκεί στο κίνημα αυτό. Λέει, εμείς δεν πήγαμε να διακόψουμε. Λέει, απλά πιάστηκαν οι συμβολογράφοι μεταξύ τους και άρχισε μια ένταση. Μπορεί και οι συμβολογράφοι, γιατί υπήρχε μια αποχή και υπήρχε ένα θέμα ερμηνείας, αν υπήρχε παραβίαση αποχής ή όχι. Αλλά υπήρχε έντονη παρέμβαση από ορισμένα πρόσωπα. Με το κίνημα των ανθρώπων οι οποίοι πάνε να στηρίξουν τους ανθρώπους. Αυτό που έκανε το λεγόμενο κίνημα προχθές δεν ήταν στήριξη των ανθρώπων, στήριζε αυτόν που είχε το χωράφι στο χορτιάτι και δεν ήθελε να το χάσει. Τη βιομηχανική. Αυτό το κακό έκανε. Και μάλιστα έχουν ανακηρυχθεί και οι εισαγγελείς. Οι εισαγγελείς λένε ότι εμείς δεν θέλαμε να παραβιάσει την αποχή η πρόεδρος των συμβολογράφων, είδαμε παρατυπίες στον πληστηριασμό και ποιοι είναι αυτοί. Εγώ συντάσσουμε μόνο με όσους θέλουν, και είπα την πρότασή μου και είμαι καθαρός, να προστατεύσουν την πρώτη κατοικία. Μάλιστα, γιατί είναι το δικαίωμα της στέγης. Τα υπόλοιπα δεν μπορούν να τα εμποδίσουν. Ωραία. Ματίνα, σχετικά με τα κόκκινα δάνεια, τα οποία πάνε να περάσουν σε ξένα φαν, τι θα συμβεί αν γίνει κάτι τέτοιο? Ούτε αυτό είναι τελείως ξεκάθαρο, έτσι, το τι θα συμβεί. Ακούγονται διάφορα. Αν περάσουν τα κόκκινα δάνεια στα ξένα φαν, δύο είναι τα τεινά. Το ένα είναι ότι θεωρώ ότι κατευθείαν θα γίνει μία πρόταση αρχική, τουλάχιστον αυτό πιστεύω ότι πρέπει να γίνει, στον δανειολήπτη, ώστε να μπορεί να έρθει σε μια συμφωνία και να θα δει. Αρχίσουν πιέσεις προς τους δανειολήπτες. Θα αρχίσουν σίγουρα οι πιέσεις. Από όπου μπορέσουν και πάρουν και από όποιους πάρουν. Ναι, απλά. Και οι άλλοι θα χάσουν την περιουσία τους αρκετοί. Αυτό φαίνεται ότι θα γίνει. Δεν είναι ξεκάθαρο. Λένε, έτσι τουλάχιστον ήταν στις τελευταίες τέλος πάντων προτάσεις που γίνανε, ότι πρώτα θα γίνεται μια προσπάθεια να πλησιάσουν τον δανειολήπτη, ώστε να μπορεί να δει ποιες είναι οι δυνατότητες του και πώς μπορεί τέλος πάντων να γίνει μια συμφωνία μεταξύ των μερών. Καλά, και αν αυτή δεν μπορεί να γίνει. Λίγο βίο, εγώ θεωρώ ότι ένας δανειολήπτης ο οποίος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τώρα τα βάρη του, δεν θα μπορεί, είτε αυτά περάσουν σε έναν τρίτο. Οπότε θα χάσει την περιουσία. Δυστυχώς πιστεύω ότι θα αρχίσουμε να βλέπουμε πολύ άγρια πράγματα και πολύ χειρότερα από αυτά που βλέπουμε τώρα στους πληστηριασμούς. Για να περάσουμε και
σε ένα άλλο χώρο που βλέπουμε λίγο άγρια πράγματα, στο χώρο με τα εργασιακά, αρεία. Βλέπουμε η κυβέρνηση να λέει ότι, ξέρετε, προστατεύω το μισθό, δεν θα έχω μειώσει κτλ. Από την άλλη βλέπουμε τους συνταξιούχους και τους εργαζόμενους να φωνάζουν, να λένε ότι, ξέρετε, υπάρχει μια μεγάλη μείωση στο επικουρικό μας και στη σύνταξή μας. Τι ακριβώς συμβαίνει, ποιος λέει, πού είναι η αλήθεια? Νομίζω ότι είναι ηλίου φαϊνότερο ποιος λέει την αλήθεια. Την αλήθεια τη λέει ο κόσμος. Όταν ο κόσμος βλέπει εν της πράγμαση, όταν πηγαίνει να πάρει το μηνιάτικό του ή τη σύνταξή του, όταν βλέπει ότι παίρνει λιγότερα χρήματα και καθημερινά παίρνει, κάθε μήνας που περνάει, βλέπει ότι παίρνει ακόμα λιγότερα, είναι σαφέστατο ότι όντως έχουμε μειώσεις. Μπορεί να μην είναι οι μειώσεις άμεσες, δηλαδή με τη μείωση του μισθού ή της σύνταξης, αλλά όταν αυξάνονται έμεσοι φόροι ή εμέσως οι εισφορές, εννοείται ότι έτσι επιβαρύνεται ο μισθωτός και ο συνταξιούχος και κυρίως ο χαμηλόμισθος και ο χαμηλοσυνταξιούχος. Ο εργαζόμενος την επικουρική δεν τη θεωρούσε μέρος της σύνταξής του και δεν είναι έτσι πραγματικά. Φυσικά δηλαδή, είναι έτσι, αλλά απλά... Παίρνω σύνταξη, έλεγε παίρνω τόσα από εκεί, τόσα από εκεί, σύνολο τόσο. Ήταν το σύνολο των εισοδημάτων του. Απλά βλέπουμε ότι οι επικουρικές τείνουν να καταργηθούν. Δηλαδή ήδη έχουν συρρικνωθεί πάρα πολύ και αυτή τη στιγμή η γραμμή που φαίνεται ότι ακολουθείται είναι να καταργηθούν εντελώς. Αυτό δεν είναι μείωση των... εισφορές των εργαζομένων, έτσι. Μείωσαν εισφορές οι εργαζόμενοι, αλλά δεν έχουν φύγει τα χρήματα. Φυσικά, κυρία Ερυθρόπουλα, από το 2010 και εντεύθεν υπάρχει μια δραματική συρρίκνωση των εργασιακών δικαιωμάτων σε όλα τα επίπεδα. Και τα συνταξιοδοτικά, αλλά και στα εργασιακά. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να το δούμε κάποια στιγμή πολύ σοβαρά. Ίσως είναι προεπαιτούμενο, ίσως δεν είναι... ακούγονται πολλά. Ένθεν και ένθεν. Απλά πρέπει να το δούμε σοβαρά, διότι τα εργασιακά δικαιώματα των εργαζομένων έχουν μειωθεί τραγικά. Κύριε Λαψίδη, άκουγα τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Κατρούγκαλο, που είπε ότι ξέρετε, μόλις μπορέσουμε θα αυξήσουμε τους μισθούς, τις συντάξεις. Πόσο πιστικός πιστεύετε ότι μπορεί να είναι πάνω σε αυτό που λέει? Κοιτάξτε, κατά την άποψή μου καλύτερα να λέμε λίγα και να πράττουμε πολλά. Δεν θέλω να σχολιάσω άλλο. Αυτή η εξαγγελία, εντάξει, είναι μελλοντική. Ξέρουμε όλοι ότι αν υπάρξει ανάπτυξη στο μέλλον, θα ωφεληθούμε όλοι. Δεν είναι όμως επιχείρημα. Εγώ άλλο επιχείρημα λέω, ότι η Ελλάδα έχει βγει από έναν πόλεμο, όπως μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, απλά δεν έχουμε καταστροφή των υποδομών, βομβαρδισμούς κλπ. Και πρέπει να ζοριστούμε, να σφιχτούμε, να κάνουμε υπομονή, να γίνει καταμερισμός δίκαιος των βαρών και να προχωρήσουμε. Αν δεν γίνει δίκαιος καταμερισμός, τότε θα έχει ευθύνη η κυβέρνηση. Εδώ είναι ένα θέμα που είπατε πόσο ηθικό είναι. Δηλαδή να μοιραστούν τα βάρη, αλλά να μην φτάσουμε σε εξόντωση των φτωχών στρωμάτων και να εξακολουθούν να κερδοσκοπούν ορισμένοι ψηλά. Ωραία. Ματίνα, εσύ... Κύριε Ερυθρόπουλε, συγγνώμη, λίγο να σχολιάσω σε αυτό. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Πάνω σε αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Και πάνω σε αυτό που είπε ο κύριος Λαμπτζίδης, να υπάρχει μια κατανομή δίκαιη και βγήκαμε από πόλεμο, όλοι πρέπει να συμβάλλουμε. Εσύ σαν ένα νέο, δεν ασκείς και πολλά χρόνια δικηγορία, έτσι, είσαι νέος επαγγελματίας. Με βάση έτσι αυτό το τοπίο το οποίο υπάρχει, το φορολογικό, το ασφαλιστικό, βλέπεις ότι μπορεί να υπάρξει προοπτική για τους νέους επαγγελματίες στη χώρα μας? Εγώ θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή με τη φορολογία η οποία επιβάλλεται σε όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες... Θέλετε να μας δώσετε και παραδείγματα, αν θέλετε δώστε μας μερικά. Εννοείται για τη δικηγορία, τώρα για το, ναι, πάνω στο δικό μας επάγγελμα. Όταν λοιπόν έχουμε 26% φορολογία, 24% ΦΠΑ, είναι πάρα πολύ ακριβή η δικαιοσύνη από μόνη της, δηλαδή τα δικαστικά ένσημα, τα παράβολα, για να ασκήσει κάποιος μία έφεση σε ένα εφετείο πολιτικό, πρέπει να δώσει 200 ευρώ μόνο για το παράβολο, όχι για την αμοιβή του δικηγόρου ή για την παράσταση του δικηγόρου. Μιλάμε τώρα για το παράβολο για να ασκήσει την έφεση. Όλα αυτά τα χρήματα ή το δικαστικό ένσημο, το οποίο είναι πολύ ακριβό, όλα αυτά τα χρήματα δυσχεραίνουν και εμάς ως επαγγελματίες, γιατί πρώτον ο κόσμος με τους μισθούς τους οποίους παίρνει τώρα, υπάρχει πραγματική αδυναμία στον πολίτη να προσφύγει στη δικαιοσύνη αυτή τη στιγμή.
σε έναν δικηγόρο ο οποίος θα ζητήσει την παράστασή του, από την αμοιβή την οποία θα πάρει, δεν θα του μείνει ούτε το 20% από όλο το ποσό το οποίο θα εισπράξει, είναι πάρα πολύ μικρό το ποσό το οποίο θα μείνει στην τσέπη του για να μπορέσει να ζήσει. Το καθαρό ποσό, λέτε. Το ποσό το οποίο θα μείνει στον ίδιο για να μπορέσει να ζήσει και να πληρώσει τις υποχρεώσεις του. Θεωρώ ότι για έναν νέο επαγγελματία, για έναν νέο άνθρωπο, ο οποίος αυτή τη στιγμή βγαίνει στο επάγγελμα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να καθίσει εδώ στην Ελλάδα, να ασκήσει το επάγγελμα και να μπορέσει να συνεισφέρει, γιατί κακά τα ψέματα προσφέρεις με την εργασία σου και στον τόπο, παρέχοντας τις υπηρεσίες σου, πληρώνοντας τις υποχρεώσεις σου, πληρώνοντας τη φορολογία σου. Ήδη βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους, πάρα πολλούς επαγγελματίες, ειδικά δικηγόρους, να κλείνουν τα γραφεία τους. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα και για εμάς, όπως είναι βέβαια για όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες. Έτσι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι είναι μόνο δικό μας το πρόβλημα. Αυτό ισχύει για όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες στην Ελλάδα, οι οποίοι είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποκριθούν στις υποχρεώσεις τους. Ωραία. Ρία, θέλεις κάτι πάνω σε αυτό να συμπληρώσεις? Δεν θα διαφωνήσω από τη συνάδελφο, είναι ακριβώς έτσι πώς τα λέει. Απλά εγώ αυτό που ελπίζω να δω τους επόμενους μήνες, από όποια κυβέρνηση και αν βρίσκεται πίσω από το τιμόνι αυτής της χώρας, είναι να υπάρξει επιτέλους μια σοβαρή νομοθετική πρωτοβουλία, ένα σοβαρό νομοθετικό έργο επί της ουσίας, που θα δώσει λύσεις και σε εργασιακά, όσο μπορεί να δώσει σε αυτή την περίοδο της κρίσης, στο κομμάτι της δικαιοσύνης. Πολύ σοβαρό και αυτό, διότι από τη μία, όπως είπε και η συνάδελφος, η δικαιοσύνη πράγματι έχει γίνει πολύ ακριβή για το μέσο πολίτη. Πάρα πολύ ακριβή, δηλαδή σε σημείο που κάποιος άνθρωπος να χάνει το δίκαιο του. Και στις άλλες δυτικές χώρες είναι ακριβή η δικαιοσύνη. Είναι ακριβή, κύριε Ερυθρόπουλε. Στην Αμερική λένε ότι δεν μπορείς να πλησιάσεις. Χαίρομαι που το λέτε, επειδή τη χάνω και διαμεσολαβήτρια και υποστηρίζω το θεσμό από το 2008, πριν καν έρθει με τον νόμο του 2010 στην Ελλάδα. Στην Αμερική, όπως προείπατε, ο θεσμός, για παράδειγμα, της διαμεσολάβησης, που είναι εξοδικαστική επίλυση διαφοράς, υπάρχει από το 1980, που σημαίνει ότι το 80 με το 85% των υποθέσεων επιλύεται με αυτόν τον τρόπο, εκτός δικαστηρίων. Και όταν πηγαίνει πράγματι κάποιος στα δικαστήρια, ναι μεν υπάρχει ένα κόστος, αλλά πηγαίνει γιατί πραγματικά θα έχει όμως και το αποτέλεσμα και θα έχει και τη δικαιοσύνη, δηλαδή θα βρει το δρόμο της η απόφαση γρήγορα. Υπάρχουν και άλλοι μηχανισμοί στην Ελλάδα και χαίρομαι που δώσατε αυτό το βήμα, τουλάχιστον από την τελευταία κυβέρνηση, γιατί με την προηγούμενη η αλήθεια είναι, ανεξαρτήτως κομμάτων, να πούμε ότι από την προηγούμενη κυβέρνηση έγιναν πολλές κινήσεις στο θέμα της διαμεσολάβησης. Από την τελευταία του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει γίνει καμία. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2.000 περίπου και αυξάνονται διαμεσολαβητές στο επίσημο μητρό του Υπουργείου Δικαιοσύνης, οι οποίοι στο κομμάτι αυτό, ξαναλέω, άσχετα με τα κόκκινα δάνεια και το τι θα γίνει με τον μηχανισμό που σας είπα, δεν έχουν λειτουργήσει ακόμα δηλαδή. Δεν αξιοποιούνται στο θεσμό της διαμεσολάβησης. Στο θεσμό της διαμεσολάβησης που θα δώσει λύση στο πρόβλημα των δικαστηρίων. Ο νόμος θα σας το επιτρέπει ή ποιος δεν το επιτρέπει? Ο νόμος, κύριε Ερυθρόπουλε, γνωρίζετε ότι είναι από το 2000. Η κοινωνία τι μπορεί να κάνει η κυβέρνηση? Άμα έχει ψηφίσει ένα νόμο και έχει πιστοποιήσει και 2.000. Να σας πω τι μπορεί να κάνει η κυβέρνηση. Ό,τι έκανε και προσφάτως στην Κύπρο και ό,τι έχει κάνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην Ιταλία. Επέβαλε ως υποχρεωτικό προστάδιο, όχι υποχρεωτικά, έτσι, υποχρεωτικό προστάδιο πριν πας στα δικαστήρια, να περάσει από εκεί. Ωραία, κατανοητό. Κύριε Λαμψή, θέλετε να το πείτε? Ναι, το μόνο που σχολείο ξέρουν οι συναδέλφοι ότι και εγώ επί θητείας μου ως Προέδρου προωθούσα τη διαμεσολάβηση. Ναι. Και πίστευω θα το επιβεβαιώσω. Και πίστευα σε αυτήν και πιστεύω. Αλλά είναι διαφορετικό το πνεύμα της κοινωνίας. Είναι συγκρουσιακός ο χαρακτήρας του Έλληνα. Στα οικογενειακά προσπαθούμε να τα λύσουμε συμβιβαστικά, οδηγούμαστε σε συγκρουσιακές καταστάσεις. Κατανοητό αυτό που λέτε. Τώρα βέβαια. Είναι το μεσογειακό. Ναι, όχι, είναι η βαθιά ριζωμένη νοοτροπία ότι μόνο μέσω σύγκρουσης δικαστικής. Αλλά βέβαια μπαίνει ένα σοβαρό θέμα που έθεσαν και οι συναδέλφοι σας, ότι πρέπει η κυβέρνηση, κάθε κυβέρνηση, να ασχολείται σοβαρά με το βασικό αίτημα: γρήγορη, αποτελεσματική και προσιτή στον πολίτη δικαιοσύνη. Αυτό δεν πρέπει ποτέ να το καταλήξουμε. Και ουσιαστική. Ναι. Κύριε Λαμψίδη, διάβαζα σήμερα η αστυνομία έσπασε δύο καταλήψεις σε λύκεια, στο 5ο και 6ο λύκειο της Λαμίας. Συμφωνείτε με αυτή την ενέργεια? Το ακούω από εσάς πρώτη φορά.
Αν υποθέσουμε ότι εγώ, το λοιπόν, δημοσίευμα και αυτό που μεταδίδεται είναι σωστό. Από τη στιγμή που το λέτε εσείς δεν αμφιβάλλω. Δεν έχω λόγο. Όχι, εγώ το διάβασα, σας το δίνω ως είδηση. Δεν ξέρω ακριβώς τι λεπτομέρειες και αν αυτές οι καταλήψεις είχαν φαντάζομαι για κάποιο λόγο διολιστήσει σε άλλες καταστάσεις. Αλλά την παρέμβαση της αστυνομίας. Ο κανόνας είναι να επιλύονται αυτές οι καταστάσεις με συνένεση, διάλογο και κάποια συστηματική διαβούλευση. Αυτός είναι ο κανόνας. Κανονικά πρέπει να αποφεύγονται η επέμβαση των δυνάμεων καταστολής, γιατί οξύνουν τα πράγματα. Να πω και κάτι άλλο που έδωσε στους συνταξιούχους. Ασφαλώς ήταν τραγικό λάθος το να πετάξουν δακρυγόνα στους συνταξιούχους. Καλύτερα να μπουν οι συνταξιούχοι μέσα στο Μαξίμου να συναντήσουν τον Πρωθυπουργό, παρά σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν χάσει από τη ζωή τους πολλά χρόνια και έχουν τον ιδρώτα, τον έχουν ακουμπήσει σε ταμεία που έχουν καταλυστευτεί, να δεχτούν δακρυγόνα. Αυτή είναι η θέση μου. Θέλω να ρωτήσω την Ατίνα για ένα άλλο περιστατικό που συνέβη στο ΑΠΗ Θήτα, σχετικά με το βιασμό μιας κοπέλας από 3 πρόσφυγες κτλ. Ή μετανάστες, δεν ξέρω τι ακριβώς ήταν. Το γεγονός ότι είναι ένας χώρος όπου η αστυνομία δεν παρεμβαίνει, αυτό και δημιουργούνται διάφορα γεγονότα όπως διακίνηση ναρκωτικών, όπως ληστείες πάρα πολλές κτλ. Τελικά αυτό βοηθάει τη δημοκρατία, βοηθάει πράγματι να έχουμε ένα καλό και υγιές σύστημα παιδείας τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Κοιτάξτε κύριε Ερυθρόπουλε, ευχαριστώ για την ερώτηση, γιατί αυτό είναι ένα θέμα το οποίο έρχεται συνέχεια. Είναι πάρα πολλές μέσα στο ΑΠΗ Θήτα. Εγώ έχω περιπτώσεις από τα ίδια παιδιά. Βέβαια. Έχει συμβεί όταν ήμουν εγώ φοιτήτρια, για να σας αναφέρω περιστατικό, μια καθηγήτριά μας την είχαν χτυπήσει και την είχαν κλέψει μέσα στο πάρκινγκ του Πανεπιστημίου. Δυστυχώς το άσυλο δίνει βήμα, δίνει μάλλον την ευκαιρία στους ανθρώπους αυτούς, σε όσους ανθρώπους έχουν παραβατική συμπεριφορά, να θεωρούν ότι μπορούν να μπουν μέσα στο πανεπιστήμιο και να δράσουν ελεύθερα, χωρίς να μπορεί να παρέμβει η αστυνομία, χωρίς να υπάρχει καμία καταστολή εκεί μέσα. Το άσυλο, όταν θεσπίστηκε πρώτη φορά, είχε λόγο να θεσπιστεί. Γιατί το άσυλο νομίζω δεν αφορά τη διακίνηση αφορά τη διακίνηση ιδεών. Ακριβώς αυτό ήθελα να πω. Και επειδή τότε δεν υπήρχε η δυνατότητα να διακινηθούν ελεύθερα οι ιδέες, γι' αυτό το λόγο κιόλας υπήρξε το άσυλο μέσα στο πανεπιστήμιο. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, στην παρούσα φάση, ζούμε σε μια δημοκρατική κοινωνία. Δεν τίθεται τέτοιο θέμα και τουλάχιστον για θέματα παραβατικότητας θα έπρεπε να δίνεται η ευκαιρία στην αστυνομία να επέμβει. Δεν είναι δυνατόν να διακινούνται ναρκωτικά μέσα στο πανεπιστήμιο, να φοβούνται τα παιδιά. Και πρώτον και δεύτερον, να προστατευτούν και οι ίδιοι οι φοιτητές, οι οποίοι φοβούνται τη νύχτα να πάνε στο πανεπιστήμιο και φοβούνται να φύγουν από εκεί γιατί δεν ξέρουν τι μπορεί να τους συμβεί. Και όχι μόνο οι φοιτητές, ένας διοικητής του ΑΧΕΠΑ με έλεγε τρέμολε για το προσωπικό μου που σχολάει το βράδυ το τι μπορεί να συναντήσει εκεί γύρω. Είναι και το ΑΧΕΠΑ, οι νοσηλεύτες, οι γιατροί, ασθενείς. Έτσι. Εντάξει, τώρα δεν θα... Οι Βρετανικές αρχές όμως ευθύνονται γι' αυτό. Δεν θα έπρεπε αυτές να αναλάβουν τη φρούρηση του χώρου. Πιστεύω ότι θα έπρεπε με κάποιον τρόπο είτε να φροντιστούν τα πανεπιστήμια, που δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, με ποιον τρόπο να αναλάβουν τη φρούρηση, με ιδιωτική security δεν μπορεί να κάνει τίποτα η security. Τι μπορεί να κάνουν οι φύλακες, να μην επιτρέπουν την είσοδο, μπορούν να ελέγξουν. Προστασίας. Σε ποιους δεν θα επιτρέπουν την είσοδο, σε αυτούς τους οποίους κρίνουν η security εμφανισιακά, δηλαδή θα έχει face control το πανεπιστήμιο. Έλεγε τις προάλλες ένας γονέας ότι το παιδί του πάει στην Ολλανδία σε ένα πανεπιστήμιο. Για να μπει μες στο πανεπιστήμιο, λέει, χτυπάει κάρτα. Αυτό για ναι, να θα μπει μπορούσε. Στο μάθημα, χτυπάει πάλι κάρτα. Θα μπορούσαν αυτό οι φοιτητές. Είναι κακό για την παιδεία. Όχι, θα μπορούσαν οι φοιτητές. Θα μπορούσαν οι φοιτητές πραγματικά να έχουν μαζί με το πάσο τους να παίρνουν και την κάρτα εισόδου μέσα στο πανεπιστήμιο. Αυτό θα ήταν κάτι που ίσως θα μπορούσε να συμβεί. Κύριε Λαμψίδη, εσείς συμφωνείτε με αυτό? Καταρχήν, ένας καλά φωτιζόμενος χώρος, όπως δεν είναι τώρα το Χριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, αποτρέπει. Δεν είναι και περιφραγμένος, γι' αυτό μπαίνουν εύκολα. Περιφραγμένος ώστε να μην δημιουργούνται και προβλήματα, να μην δημιουργούνται και προβλήματα πρόσβασης στο ΑΧΕΠΑ ή σε άλλες υπηρεσίες συναφείς. Εν πάση περιπτώσει, δεν ανοίγει την όρεξη σε άτομα παραβατικά για να επιδείξουν παραβατική συμπεριφορά. Από εκεί και πέρα, σίγουρα οι Βρετανικές αρχές δεν γνωρίζουν αν έχουν κονδύλια καταρχήν. Υπάρχει ένα θέμα κονδυλίων.
να λάβει κάποια μέτρα για την. Αλλιώς η αστυνομία για τη φρούρηση. έχει ρόλο μέσα όταν υπάρχει διακίνηση ναρκωτικών. Υπάρχει νόμος που όταν προβλέπει, υπάρχει εγκληματικότητα, όταν ομάδες σπήρες εκεί πάνε και πιάνουν φοιτητές και τους παίρνουν τα κινητά τους και τα πορτοφόλια τους, που ακούω πολλές τέτοιες περιπτώσεις και δεν καταγράφονται και από την αστυνομία γιατί θα μπλέξει το παιδί αν πάει και το καταγγείλει. Δυστυχώς η αστυνομία δεν μπορεί να είναι παντού. Δυστυχώς. Ναι, αλλά την θέλουμε ή την αποτρέπουμε, αυτό ρωτάω. Εμείς θέλουμε να επεμβαίνει η αστυνομία κατασταλτικά. Προληπτικά πρέπει να επεμβαίνει η ίδια κοινωνία. Δηλαδή η πανεπιστημιακή κοινότητα να επέμβει. Είπα ένα πρόγραμμα εκτεταμένου φωτισμού. Αν είναι φωτισμένος ένας χώρος, όπως και πλατείες, έχει παρατηρηθεί επιστημονικό αυτό το συμπέρασμα. Δεν ανοίγει όρεξη για παραβατική συμπεριφορά. Εγώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Λαμτσίδη, απλά θα συμπληρώσω ότι η αστυνομία έχει ούτως ή άλλως μια επεμβατική δράση στην ουσία. Δηλαδή, αφού προκύψει ένα γεγονός, θα έρθει να εξετάσει, θα κρίνουμε αν υπάρχει το άσυλο, τι αδίκημα έχει γίνει κτλ. Θα συμπληρώσω τον κύριο Λαμτσίδη ότι θα πρέπει να γίνουν και άλλες δράσεις. Προφανώς μια φύλαξη. Τώρα είναι ένα θέμα με τα κονδύλια, σίγουρα. Ένα άλλο θέμα, όπως είπε και ο κύριος Λαμψίδης, είναι με το φωτισμό. Και, εν πάση περιπτώσει, ένα σύνολο δράσεων, εν πάση περιπτώσει, που θα μπορέσουν να δώσουν μια ασφάλεια στο χώρο για τους ίδιους καταρχήν τους εργαζομένους, τους φοιτητές και μετά και τις ευρύτερες περιοχές, δηλαδή τους εργαζομένους στο ΑΧΕΠΑ και γενικότερα για όσους διέρχονται. Γιατί μπορεί και κάποιος να βρεθεί για ένα λόγο που δεν είναι τακτικός επισκέπτης του Απιθύτα, για παράδειγμα, αλλά να βρεθεί και να βρεθεί απροστάτευτος. Να υπάρχει τάξη και φύλαξη σε ένα χώρο. Και εγώ δεν θεωρώ ότι είναι καθόλου κακό. Μπορούν να πηγαίνουν τα παιδιά να διακινούν και να εκφράζουν τις ιδέες τους ελεύθερα. Εγώ νομίζω ότι θα πρέπει να προστατεύσουμε αυτό το χώρο και για να τον προστατεύσουμε θα πρέπει να τον αναβαθμίσουμε. Μάλιστα. Όταν ο χώρος αυτός είναι ένα ξέφραγο αμπέλι, αν μου επιτρέπετε ο όρος, δεν νομίζω να υπάρχει κάποια ποιότητα όταν μπορεί να μπει οποιοσδήποτε στο χώρο αυτό. Δηλαδή εκεί που θα πάει ένα παιδί, εσείς θα στείλετε σαν πατέρα στο παιδί σας, 18 χρονών, πιθανώς και από άλλη πόλη, να σπουδάσει, δεν μπορεί στον ίδιο χώρο να κυκλοφορούν ανεξέλεκτα. Πιθανώς και άτομα που είναι και υπόδικα. Μάλιστα. Πριν κλείσουμε, Ματίνα, θέλεις κάτι να συμπληρώσεις? Κάτι από αυτά που είπα, έναν επίλογο θέλεις να κάνεις? Κάποια τοποθέτηση που ήθελες και σε διέκοψα? Όχι. Γιατί το συνηθίζω αυτό? όχι. Όσον αφορά τα πανεπιστήμια, θεωρώ ότι αν μη τι άλλο θα έπρεπε να είναι ένας χώρος στον οποίο θα πηγαίνουν οι φοιτητές και θα νιώθουν τελείως ασφαλείς. Θα νιώθουν ότι μπορούν να είναι ελεύθεροι και να εκφράζονται ελεύθερα, αλλά σίγουρα θα μπορούν να κινούνται ελεύθερα και να μην φοβούνται ανά πάσα στιγμή ότι μπορεί να τους συμβεί το χειρότερο. Ωραία. Μια που ο Μανώλης μας έφερε και μια εφημερίδα εδώ και λέει: απορρίφθηκαν όλες οι προσφυγές στην Ολομέλεια του Συμβουλίου Επικρατείας για τις Μαρίνες. Τι αφορά αυτό, Μανώλη? Λιμάνια και Μαρίνες. Το 2013 είχαν γίνει προσφυγές. Τότε που... Στην Καλαμαριά, για την Καλαμαριά. Και για την Μαρία της Καλαμαριάς, τότε που η κυβέρνηση παραχώρησε στο ΤΑΙΠΕΔ μια σειρά από λιμάνια και μαρίνες. Ο βασικός λόγος είναι ότι το δημόσιο συμφέρον επιβάλλει να γίνει αυτή η μεταβίβαση στο ΤΑΙΠΕΔ και στη συνέχεια το ΤΑΙΠΕΔ να της κάνει περαιτέρω αξιοποίηση μεταβίβαση. Ωραία. Να σε ευχαριστήσω που ήσταν σήμερα κοντά μας. Να ευχαριστήσουμε και τους τηλεθεατές, να τους ευχηθούμε ένα καλό και ήσυχο Σαββατοκύριακο.